για να ξαπλώσω με γεμίζει λιγάκι στο κρεβάτι. Ήταν για ώρα κάνω, όμορφο φορά τη βγάλω, μήπως κι εγώ ξεγελάσω, η μαμά του να καρδιάσω. Τίποτα δεν είχα κάνει, γιατί ήρθε μάνι και μου γυρεύαινε άλλα για να πάει να πάρει μπάλα. Μου δίνω 50 ευρώ να πάει για την μπάλα, που θα παίζει ποδόσφαιρο με τα παιδάκια τάνα. Πέφτουμε μες στο κρεβάτι, πως θα κάναμε κάτι, μα με τα φίλια τα πρώτα να το και χτυπάει την πόρτα. Σηκώ μου λέει η μάνα μου και βάρ' το παντελόνι, γιατί θα βάλει τις φορές και ντρέπομαι στη γειτόνι. Έχασε το 50, μα δεν είχε παραπάρει και μου γυρεύαινε άλλα για να πάει να πάρει μπάλα. Της λέω 100 ευρώ έχω και δεν συμφέρει, μου λέει θα του πω εγώ τα ρέστα να σου φέρει. Μα ήταν για όλο να κάνω, το όμορφο φορά τη βγάλω, μήπως τη ξέρω να γεύσω και την εγκαβαλικεύσω. Παριό του λέει η μάνα του και να έρθει σε μια ώρα, μα λέγα από μέσα μου κάτι θα γίνει τώρα. Πάλι πέφτει στο κρεβάτι, πως θα κάναμε κάτι, μόλις ξαπλώσα κοντά της να έχει τη μαμά της.